Το κείμενο «Πατέρα στο σπίτι» διαπραγματεύεται μια ιστορία της παλαιάς εποχής, όπου η γυναίκα αγωνίζεται για την επιβίωση της οικογένειας, ενώ ο πατέρας αδιαφορεί για τα προβλήματα που προκύπτουν. Στο κείμενο αυτό υπάρχουν έντονα γλωσσικά στοιχεία μέσω της χρήσης αρκετών ιδιωματισμών. Σημαντική επίσης είναι η ύπαρξη και αρκετών ηθογραφικών στοιχείων, ενδείξεις δηλαδή που φανερώνουν τον τρόπο ζωής της εποχής εκείνης. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι οι μανάδες έστελναν κάθε απόγευμα τα μικρά παιδιά τους, κυρίως τις κόρες τους, να ψωνίσουν, και ότι οι άντρες κάθονταν στα μαγαζιά, τρώγοντας και πίνοντας, καταδεικνύει το πώς λειτουργούσε τότε η κοινωνία σε καθημερινή βάση. Επίσης, η περιγραφή της ζωής στο σπίτι του Μανώλη και της Γιαννούλας, με το Μανώλη να γυρνάει από μεθύση σε μεθύση και να μην δουλεύει τακτικά, και τη Γιαννούλα να κοπιάζει, ώστε να μπορέσει η οικογένεια να ζήσει αξιοπρεπώς, μην έχοντας η ίδια κάποιο προσωπικό όφελος ή ευχαρίστηση, δείχνει τη θέση της γυναίκας στην οικογένεια, αλλά και γενικότερα στην κοινωνία. Από την αναφορά όλων των στοιχείων αυτών, ο συγγραφέας καταφέρνει να μας βάλει στο κλίμα της εποχής, ώστε να κατανοήσουμε τον τρόπο ζωής, τις συνήθειες και τις συμπεριφορές των ανθρώπων. Βέβαια, συγκρίνοντας τα γεγονότα εκείνης της εποχής με το σήμερα, διακρίνουμε πολλές διαφορές, με κυριότερη τη θέση της γυναίκας στην κοινωνία, η οποία έχει τροποποιηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Επίσης, οι διαφορές είναι εμφανείς και στη γλώσσα, όπου οι ιδιωματισμοί πια έχουν εκλείψει και χρησιμοποιούνται κατά κύριο λόγο στα χωριά.